Δίδυμο Βλαχαντώνη λοιπόν εδώ, κατά τα γνωστά, αποτελούν πάντα το σήμα κατά τεθέν της έναρξης του αγώνα που έπεται. Είτε αυτό είναι Ολυμπιακό ραλί είτε sprint Σαολάπ. Μείνουμε εδώ με τους Βλαχαντώνητες λοιπόν από το Γιάννη Καρπεζάνο, ο οποίος ήταν στα μικρόφωνα περιγραφής και από τα συναντητικία τα οποία βρεθήκαν στο 23ο ράλι sprint της Κάμενας. Να είστε όλοι καλά, καλό καλοκαίρι, γεια σας και χαρά σας.